Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη 5 Απριλίου του 2023. Έχουμε σημαντικά θέματα, πολύ σημαντικά θέματα, ιδιαίτερα στο θέμα της Κύπρου. Θα δούμε στο τέλος Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τον πόλεμο. Ο πόλεμος συνεχίζεται δυστυχώς στην Ουκρανία. Είπα ότι στο προθεσινό νομίζω βίντεο ότι ο στρατιωτικός από τη στιγμή που παίρνει εντολή να πολεμήσει θα πρέπει να πολεμάει. Το εάν ο πόλεμος που κάνει έχει αποτέλεσμα ή όχι, κυρίως έχει να κάνει, ή η σκοπιμότητα έχει να κάνει με τις εντολές των πολιτικών. Και αναφέρθηκα στον Μπαχμούτ, στις περίπου 17-18 νεκρούς που έχουν οι Ουκρανοί εκεί, με πολιτική απόφαση. Δεν πήραν οι στρατιωτικοί με επιχειρησιακά κριτήρια την απόφαση να αμυνθούν εκεί. Στον πόλεμο υπάρχουν και υπαναχωρήσεις, υποχωρήσεις, εγκλωβίζεις τον εχθρό και τον πετσοκόβεις. Το να μείνεις όμως εκεί και να συμπερικυκλώσει ο εχθρός και να σε σκοτώσει δεν είναι αυτοθυσία, έτσι. Και κάποιος μου είπε, λέει, και με αυτή τη λογική, λέει, και εσείς όταν μας χτυπήσουν οι Τούρκοι στα νησιά θα είμαστε θα είμαστε σε δυσχερή θέση έναντί τους, άρα δεν πρέπει να πολεμήσουμε. Δεν είπα αυτό. Είπα ότι οι στρατιωτικοί είναι αυτοί οι οποίοι βρίσκονται στην πρώτη γραμμή. Οι πολιτικοί παίρνουν τις αποφάσεις για τον πόλεμο. Και θυσιάστηκαν πολλές φορές στρατιωτικοί με λανθασμένες πολιτικές αποφάσεις πολιτικών. Ώρα Μικρά Ασία. Αυτό είπα. Και σε ό,τι αφορά τον Μπαχμούτ, αμήνεσαι. Όταν σου επιτίθεται άλλος, αμήνεσαι. Αμήνεσαι όμως, υπάρχει και ο στρατηγικός ελιγμός υποχωρητικός, το εγκλωβίζεις τον εχθρό και τον τζακίζεις. Να μείνεις για να σκοτωθείς επειδή το έχει αποφασίσει ένας πολιτικός χωρίς να υπάρχει εμφανής επιχειρησιακός λόγος, αυτό είναι αυτοκτονία. Δεν είπα να μην υπερασπιστούν το έδαφος τους άνθρωποι, να το υπερασπιστούν, αλλά να το υπερασπιστούν σωστά και αποτελεσματικά, όχι να αυτοκτονήσουν. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα βλέπω ότι με βάση ρωσικές πηγές, ότι στο Μπαχμούτ ελέγχει το 71,5% το ελέγχουν οι Ρώσοι, το 13% το ελέγχουν οι Ουκρανοί και το 15,5% είναι η γκρίζα ζώνη, εκεί δηλαδή που γίνονται μάχες, και θα δούμε τις επόμενες μέρες αν θα το ξαναπάρουν πίσω οι Ουκρανοί ή αν θα επικρατήσουν οι Ρώσοι. Ποιο είναι το εξαιρετικά ενδιαφέρον? Η ουκρανική πλευρά, καταρχάς συνεχίζεται ο πόλεμος, όπως είπαμε, στον Μπαχμούτ, στην Αβδίιβκα, πολύ σημαντική πόλη, είναι αυτή η οποία βρίσκεται δυτικά του Ντονέτσκ, και στην Κρεμίνα πάνω, και στο Βουλετάρι είδα κάποιες κινήσεις, μια μικρή προέλαση των Ρώσων. Κατά τα άλλα συνεχίζονται οι προετοιμασίες για τη μεγάλη αντεπίθεση των Ουκρανών. Για μεγάλη επίθεση των Ρώσων στοιχεία εγώ στο πεδίο δεν έχω δει από πουθενά, ούτε από ουκρανικής ούτε από ρωσικής πλευράς. Άρα αυτό που θα πρέπει να περιμένουμε κυρίως θα είναι η ουκρανική αντεπίθεση και σε πόσα μέτωπα θα εκδηλωθεί και πού θα είναι η κύρια προσπάθεια. Εγώ έχω πει ότι η κύρια προσπάθεια θα είναι η Ζαπορίζια. Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, θάλασσα του Αζόφ. Η κυβέρνηση στο Κίεβο προειδοποίησε τους Ουκρανούς που βρίσκονται σε τομείς της χώρας, οι οποίοι ελέγχονται από το στρατό της Ρωσίας, να φύγουν το ταχύτερο δυνατό εν μέσω εντυνόμενης σεναριολογίας για την επικείμενη αντεπίθεση του Ουκρανικού στρατού. Συμβουλεύω τους Ουκρανούς στις προσωρινά κατηχόμενες περιοχές είτε να πάνε σε τρίτες χώρες ή να ετοιμαστούν, ανέφερε μέσω Telegram η αντιπρόεδρος της Ουκρανικής κυβέρνησης Ιρίνα Βέρετσουκ, χωρίς να πει λεπτομέρειες. Τι να πει, πότε θα επιτεθούμε? Και αυτό που λέει πολύ είναι. Ξέρετε τι να κάνετε, φροντίστε τους εαυτούς σας και τα παιδιά σας, υπογράμμισε η ίδια. Οι αξιωματούχοι των δυνάμεων κατοχής έχουν ακόμα λίγο χρόνο να ξεκουμπιστούν. Τώρα κάνει ψυχολογικό πόλεμο στους απέναντι. Συνέχισε η αντιπρόεδρος της Ουκρανικής κυβέρνησης, υποστηρίζοντας ότι ορισμένοι ήδη μαζεύουν τα πράγματά τους. Ωραία θα ήταν να έπαιρναν μαζί και τους συνεργάτες τους, πρόσθεσε. Αν και ο άμαχος πληθυσμός έχει διαταχθεί επανειλημμένα να εγκαταλείψει την κοινότητα αυτή,
Κάπου 15 χιλιόμετρα βόρεια από την ελεγχόμενη από τους Ρώσους πόλη Ντονέτσκ εξακολουθούν να βρίσκονται εκεί μερικοί πολίτες, είπε ο δήμαρχος Βιτάλη Μπαράμπας. Άρα εδώ έχουμε ίσως την πρώτη σχεδόν επίσημη δήλωση που προαναγγέλει την αντεπίθεση. Τώρα, έχουμε έρχονται όπως είπαμε τα πολωνικά αεροσκάφη της Σλοβακίας, ήρθαν κάποια αεροσκάφη και από τα Σκόπια, Σουχόι 24 νομίζω, 25, και επίσης τα Σκόπια θα δώσουν και 12 επιθετικά ελικόπτερα Mi-24 ρωσικά, τα οποία μάλιστα έχουν εξυγχρονιστεί και έχουν ενσωματωθεί πάνω τους συστήματα συμβατά με τα δυτικά συστήματα. Είναι μια σημαντική εξέλιξη αυτή. Αναφέρθηκε ότι η Ουκρανία έχει αυτή τη στιγμή 3 πτέρυγες μάχης μαχητικών MiG-29 και 2 πτέρυγες μάχης Σουχόι 27. Δηλαδή συνολικά είναι αρκετά εξελιγμένα αεροσκάφη, συνολικά δηλαδή περίπου 180 πολεμικά αεροπλάνα. 72 MiG-29 και τα υπόλοιπα είναι τα Σουχόι 27. Τώρα έρχονται και τα τεθωρακισμένα, είπαμε, τα έχουμε πει αυτά. Η Γερμανία με βάση δημοσκόπηση λέει ότι η μεγάλη πλειονότητα του πληθυσμού λέει να μην στείλουμε στρατό στην Ουκρανία αν κάποτε χρειαστεί. Ο Ποντολιάκ, ο οποίος είναι επικεφαλής του γραφείου Προέδρου της Ουκρανίας Ζελένσκι, σύμβουλος του, λέει ορισμένα πράγματα. Όλοι πίστευαν ότι η Κριμαία θα ήταν ξανά ουκρανική σε 20 ή 50 χρόνια. Αλλά ο πόλεμος που ξεκίνησε από τη Ρωσία δημιούργησε τις προϋποθέσεις για την πιθανή απελευθέρωση της Κριμαίας πιο άμεσα. Ο πόλεμος θα συνεχιστεί μέχρι να απελευθερωθεί και η Κριμαία, ανέφερε ο Μικαήλο Ποντολιάκ. Η Ρωσία δεν έχει τους πόρους να κρατήσει την Κριμαία, τον Ντονέτσκ και το Λουγκάντσκ. Σε 6 μήνες η Ουκρανία θα έχει εισέλθει στην Κριμαία και πρώτα απ' όλα θα χρειαστεί να δικαστούν οι συνεργάτες της Ρωσίας. Η Κριμαία θα είναι μέρος της Ουκρανίας και όσοι δεν συμφωνούν να ζήσουν στην Κριμαία, σύμφωνα με τους ουκρανικούς κανόνες, μπορούν να εγκαταλείψουν τη Χερσόνησο. Σαν ακούω τους Τούρκους που λένε τους Κούρδους, αν δεν σας αρέσει εδώ, λέει, φύγετε. Εν τω μεταξύ οι Κούρδοι στο Κουρδιστάν είναι χιλιάδες χρόνια κάτοικοι πριν έρθουν οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι ήρθαν τα τελευταία 1000 χρόνια και τους λένε οι Τούρκοι τώρα ήρθαν τα άγρια να διώξουν τα ήμερα. Φύγετε, λέει, άμα δεν σας αρέσει εδώ. Δεν είναι έτσι. Θα μείνει εκεί και θα έχει δικαιώματα. Έτσι. Είτε στην Κριμαία, είτε στο Κουρδιστάν, είτε οπουδήποτε αλλού. Θα έχουν δικαιώματα. Επίσης, λέει, η γέφυρα του Κέρτς θα την διαλύσουμε. Σίγουρα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, 6 μήνες ή 5 ή 7, θα είμαστε στην Κριμαία. Ίσως αυτό φαίνεται πολύ αισιόδοξο, αλλά είναι μια ρεαλιστική αισιοδοξία. Επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά, η Ρωσία δεν διαθέτει επαρκείς πόρους για να περιορίσει την κατάσταση. Δεν θα γίνει πόλεμος για την Κριμαία. Θα γίνει πόλεμος για το δικαίωμα ύπαρξης στον δημοκρατικό κόσμο στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου. Αυτά είπε ο Ποντολιάκ. Εν τω μεταξύ ο Ζελένσκι συναντήθηκε με τον Αλεξάνδερ Σίρσκι, είναι διοικητής του στρατού Ξηράς της Ουκρανίας, και εξέτασαν την κατάσταση στο Μπαχμούτ. Φαίνεται, υπάρχουν δημοσιεύματα ότι όσοι Ουκρανοί στρατιώτες αποσύρονται από τον Μπαχμούτ, οχυρώνονται στην επόμενη πόλη, είναι μόλις 10 χιλιόμετρα δυτικά, είναι στο Κράσνι Γιάρσκ, αν δεν κάνω λέγεται, εκεί οχυρώνονται, δηλαδή εκεί θα έχουμε άλλη πολιορκία φαίνεται. Λοιπόν, αυτά, δεν έχουμε τίποτα άλλο για τις μάχες. Να πούμε λίγο για την επίσκεψη το Πεντάγωνο δήλωσε ότι θα δώσει νέο πακέτο στρατιωτικής βοήθειας και η συνολική τελικά βοήθεια που δόθηκε σε στρατιωτικό υλικό είναι $35,1 δισεκατομμύρια από τις ΗΠΑ.
ότι το νέο πακέτο είναι αξία, σύμφωνα με το Πεντάγωνο, 2,6 δισεκατομμυρίων δολαρίων, το οποίο μεταξύ άλλων περιλαμβάνει αντιαεροπορικά, αντιπυραυλικά συστήματα Patriot και πυρομαχικά πυροβολικού. Άμεσα θα παραδώσουν όπλα και πυρομαχικά αξίας 500 εκατομμυρίων δολαρίων, ενώ τα υπόλοιπα 2,1 δισεκατομμύρια δολάρια αφορούν παραγγελίες στην αμυντική βιομηχανία. Διευκρινίζεται σε δελτίο τύπου του Πενταγώνου. Οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις θα λάβουν επίσης πυράβλους για τους εκτοξευτές HIMARS, πυρομαχικά διαφόρων τύπων και ανταλλακτικά γεωπλικά συστήματα. Η ανακοίνωση συνέπεσε χρονικά με την ιστορική ένταξη της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ. Συνεχίζουμε το πρώτο μας θέμα. Ο Ζελένσκι βρίσκεται στη Βαρσοβία. Εκεί συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών και με τον πρόεδρο της Πολωνίας, τον Αντρέι Ντούντα. Τον ευχαρίστησε για τα MiG, τα αεροσκάφη που δίνει, τον ευχαρίστησε γενικώς για την βοήθεια που δίνει η Πολωνία. Καταρχάς να πούμε ότι η Πολωνία φιλοξενεί πάνω από 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες, είναι ένα πολύ μεγάλος αριθμός. Είπε όσον αφορά τα MiG, ο Ρέζνικοφ, ο Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας, είπε: τα MiG από την Πολωνία θα ενισχύσουν σημαντικά τη δύναμή μας, θα μας επιτρέψουν να κάνουμε τον ουρανό μας πιο ασφαλή, θα σώσουν τις ζωές των πολιτών μας και επίσης θα περιορίσουν τις καταστροφές που προκαλούν οι ρωσικές επιθέσεις. Έγραψε σε ανάρτησή του στο Telegram. Οι πολίτες στην Πολωνία σε μεγάλο ποσοστό στηρίζουν την Ουκρανία στον πόλεμο. Σε δημοσκόπηση του Ipsos έδειξε ότι το 82% των Πολωνών πιστεύει ότι το ΝΑΤΟ και οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να στηρίζουν το Κίεβο μέχρι να νικήσει. Όμως υπάρχει και η άλλη άποψη μέσα στην Πολωνία. Η επίσκεψη Ζελένσκι πραγματοποιείται σε μία περίοδο που αυξάνεται η οργή στην ύπαιθρο της Πολωνίας για τις επιπτώσεις που έχουν οι εισαγωγές φτηνών ουκρανικών εισιτηρών που έχουν ρίξει πολύ τις τιμές και πλήττουν τα συμφέροντα των αγροτών. Στη διάρκεια των συνομιλιών με τον πρόεδρο Ζελένσκι σίγουρα θα συζητήσουμε τα ουκρανικά εισιτηρά και διάφορα γεωργικά προϊόντα, διότι θέλουμε οποιοδήποτε εμπόριο με την Ουκρανία να μην αποσταθεροποιεί τη δική μας αγορά, επισήμανε ο Μοραβέτσκι, Πολωνός Υπουργός. Στην επιστολή προς την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ursula von der Leyen, οι πρωθυπουργοί 5 χωρών της Ανατολικής Ευρώπης εκτίμησαν ότι ίσως θα χρειαστεί να επιβληθούν εκ νέου δασμοί σε εισαγωγές γεωργικών προϊόντων από την Ουκρανία, στην περίπτωση που η πτώση των τιμών στις αγορές της Ευρωπαϊκής Ένωσης λόγω της μεγάλης ροής προϊόντων δεν μπορεί να σταματήσει με άλλους τρόπους. Η στήριξη, αλλά και τα δικά μας συμφέροντα, Υπόψη είναι ότι την ίδια μέρα που ο Ζελένσκι βρίσκεται στην Πολωνία, ο Υπουργός Γεωργίας της Πολωνίας παραιτήθηκε, διότι δεν μπορεί να σηκώσει στις πλάτες του το βάρος των αντιδράσεων από το θέμα όπως είπαμε, των φτηνών σιτηρών της Ουκρανίας, που οι άνθρωποι κρατούν τα σιτηρά τους στις αποθήκες. Και επειδή είμαι από γεωργική οικογένεια, αν μια χρονιά πάει στραβά, μετά για να κλείσεις αυτή την πληγή πρέπει να δουλεύεις 10 χρόνια. Τώρα, ίσως η Ρωσία, για να μπορέσει να δημιουργήσει πρόβλημα στη συνεργασία Πολωνίας-Ουκρανίας, κυκλοφόρησε από τις μυστικές υπηρεσίες της Ρωσίας, κυκλοφόρησε η είδηση, η πληροφορία, ότι η Πολωνία αυτό που επιδιώκει είναι, θέλει να κρατήσει, να οθήσει την Ουκρανία στον πόλεμο, να την αποδυναμώσει, να την αφήσει να ιτηθεί, να αποδιοργανωθεί ως χώρα και στη συνέχεια να ενσωματώσει με κάποιο τρόπο τις περιοχές της Δυτικής Ουκρανίας που κατοικούνται από Πολωνούς. Για να δούμε τι λένε ακριβώς, γιατί έχει ένα ενδιαφέρον αυτό. Για πολυπόθητο όνειρο της Πολωνίας να αποκτήσει τον έλεγχο του δυτικού τμήματος της Ουκρανίας κάνει λόγο ο Αλεξάνδερ Ναρίσκιν, διευθυντής της Ρωσικής Υπηρεσίας Πληροφοριών Εξωτερικού, αναφέροντας πως βασική προϋπόθεση γι' αυτό είναι η στρατιωτική ήττα της Ουκρανίας στον πόλεμο με τη Ρωσία. Είναι ένα πολυπόθητο όνειρο των Πολωνών εθνικιστών να αποκτήσουν τον έλεγχο στα δυτικά εδάφη της σύγχρονης Ουκρανίας. Και αυτό γίνεται ένα στοιχείο της εθνικής ιδεολογίας της Πολωνίας. Επομένως, η πολωνική ηγεσία δεν μπορεί να αρνηθεί αυτήν την ιδέα.
Η ηγεσία της Πολωνίας πιστεύει ότι μία απαραίτητη προϋπόθεση για την υλοποίηση αυτής της ιδέας είναι η κατάρρευση του Ουκρανικού κράτους ως αποτέλεσμα μιας στρατιωτικής ήττας. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, υποστηρίζει ο Ναρίσκιν, οι Πολωνοί δεν θέλουν μια ειρηνική διευθέτηση της σύγκρουσης και διαβεβαιώνουν διαρκώς ότι θα στηρίξουν τους Ουκρανούς. Αυτή η κατάσταση επιδεινώνει τη θέση της Ουκρανίας και του Ουκρανικού λαού. Θα έλεγα ότι η πολωνική ηγεσία περιμένει κυριολεκτικά την κατάλληλη στιγμή για να ασκήσει έλεγχο σε αυτά τα εδάφη, επισήμανε ο Ρώσος αξιωματούχος. Σημειώνεται ότι η Πολωνία έχει πρωτοστατήσει και έχει καταφέρει να πει στα δυτικά κράτη να σπάσουν το ταμπού της αποστολής πρώτα σύγχρονων αρμάτων μάχης στην Ουκρανία και στη συνέχεια το ταμπού της αποστολής αεροσκαφών. Όντως παίζει έναν πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτή την υπόθεση. Να πούμε ότι με βάση στοιχεία που υπάρχουν στο διαδίκτυο, δεν έχουμε άλλο τρόπο να το... ότι το 9% του πληθυσμού της Ουκρανίας είναι Πολωνοί, πολωνικής καταγωγής, που σημαίνει γύρω στα 5-5,5 εκατομμύρια Πολωνοί που κατοικούν στο Λβόβ ή Λβίβ και σε αυτές τις περιοχές. Εάν δείτε στο διαδίκτυο Polish population, αν χτυπήσετε δηλαδή πολωνική μειονότητα στην Ουκρανία, βγάζει ακριβώς και τους χάρτες που κατοικούν οι Πολωνοί και αυτά τα εδάφη λέει ο Ναρίσκιν ότι διεκδικούν οι Πολωνοί. Πάντως, στη διάρκεια του πολέμου τώρα έχουμε δει χάρτες πραγματικούς πίσω από επιτελείς και στρατηγούς Πολωνούς που δείχνουν τις περιοχές αυτές της Δυτικής Ουκρανίας ότι είναι προσαρτημένες στην Πολωνία. Δεν το υιοθετούμε, πληροφορίες μαζεύουμε και όταν έρθει η στιγμή αξιολογούνται όλα αυτά. Λοιπόν, να πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Δεύτερο θέμα είναι, πάλι πάμε στις σχέσεις Αμερικής-Ρωσίας. Εδώ υπάρχει ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, ο Ριαπκόφ, είναι ο άνθρωπος που κάνει τις δηλώσεις που δεν κάνει ο Λαυρόφ. Ο Λαυρόφ λέει τα στρατηγικά ζητήματα, αλλά τα αιχμηρά τα λέει όσον αφορά το Υπουργείο Εξωτερικών, τα λέει ο Ριαπκόφ, ο οποίος έκανε κάποιες δηλώσεις που εγώ πραγματικά δεν μπορώ να τις κατανοήσω. Λέει, τι ψυχρός πόλεμος, επειδή όλοι λέμε ότι τώρα μπαίνουμε σε ένα νέο ψυχρό πόλεμο που θα είχε άλλα χαρακτηριστικά κτλ. Και λέει τώρα ο Ριαπκόφ, για ποιο ψυχρό πόλεμο μιλάτε? Εδώ είμαστε σε φάση θερμής σύγκρουσης με τη ΣΥΠΑ. Τώρα δεν ξέρω αν γίνεται για πολιτικούς σκοπούς αυτή η δήλωση, αν θέλει να δημιουργήσει ένα φόβο στην Ευρώπη και αν θέλετε να αποστασιοποιηθούν από τις ΗΠΑ, γιατί ένας πόλεμος θερμός με την Αμερική, στην Ευρώπη θα πέσουν τα σκάγια, έτσι. Να δούμε όμως τι λέει, έχει σημασία και τα κρατάμε, είπαμε. Οι ΗΠΑ χρησιμοποιούν πρωτόγνωρες μορφές υβριδικού πολέμου εναντίον μας, τονίζει ο Ρώσος Υφυπουργός Εξωτερικών Σεργέι Ριαπκόφ. Έχουμε αφήσει πίσω μας την ψυχροπολεμική αντιπαράθεση και έχουμε περάσει στη φάση της θερμής σύγκρουσης με τη ΣΥΠΑ, υποστηρίζει ο Ριαπκόφ, ο οποίος λέει ότι οι Αμερικανοί χρησιμοποιούν πρωτόχρονες μορφές υβριδικού πολέμου απέναντι στη Ρωσία. Τονίζει ότι δεν θα πρέπει να υποτιμήσει κανείς την αποφασιστικότητα της Ρωσίας να υπερασπιστεί. Προσέξτε, εδώ είναι η διασπορά του τρόμου, η διάχυση του τρόμου. Είναι κανείς δεν πρέπει να υποτιμήσει κανείς την αποφασιστικότητα της Ρωσίας να υπερασπιστεί με κάθε διαθέσιμο μέσο και όπλο την κυριαρχία της. Για πυρηνικά μιλάει, έτσι. Νομίζω ότι έχουμε ήδη περάσει την περίοδο του ψυχρού πολέμου. Τώρα βρισκόμαστε στη φάση μιας θερμής σύγκρουσης με τη ΣΥΠΑ. Παρατηρούμε την άμεση εμπλοκή αυτής της χώρας σε έναν υβριδικό πόλεμο με τη Ρωσία σε διάφορα μέτωπα. Αυτά είπε μιλώντας στο ραδιοφωνικό σταθμό Sputnik ο Ριαπκόφ. Λέει, δυστυχώς έχει γίνει πολλής λόγος για τον κίνδυνο μιας πυρηνικής σύγκρουσης. Είναι ένα μάλλον δραματικό ζήτημα. Πρέπει να τονίσω ότι η ρωσική πλευρά είναι πλήρως προσιλωμένη στα γνωστά αξιώματα, τα οποία έχουν υποθεί επανειλημμένα ακόμα και στο υψηλότερο επίπεδο, μήνυμα δίνει, ότι δεν μπορεί να υπάρχουν νικητές σε έναν πυρηνικό πόλεμο και ότι δεν πρέπει κάτι τέτοιο να συμβεί. Όταν λέει σε υψηλό επίπεδο και στο υψηλότερο επίπεδο,
κατά πάσα πιθανότητα ο Πούτιν είπε στον Biden, κοίτα, μην με φέρετε στο αδιέξοδο και χρησιμοποιήσω πυρηνικά, διότι σε έναν τέτοιο πόλεμο δεν θα είναι νικητής ούτε εσύ ούτε εγώ. Θα καταστραφεί η ανθρωπότητα. Αλλά ο τρόπος με τον οποίο οι Αμερικανοί αντίπαλοι μας ανεβαίνουν απερίσκεπτα, προκλητικά και από πολλές απόψεις εντελώς απρόσεξτα τη σκάλα της κλιμάκωσης, ο τρόπος που είναι τυφλωμένοι από την απόλυτα παράλογη βεβαιότητά τους σχετικά με την ικανότητά τους να επιφέρουν μια στρατηγική ήττα στη Ρωσία, θέτουν ένα αμφιβόλο τις διανοητικές τους ικανότητες και την κοινή λογική. Λέει δηλαδή ότι τα έχουν χάσει, κλιμακώνουν την ένταση με την Ρωσία και δεν λαμβάνουν υπόψη, δεν κινούνται με βάση τη λογική ότι εμείς θα απαντήσουμε ακόμη και πυρηνικά. Λέει δηλαδή ότι έχουν χάσει τα λογικά τους. Πραγματικά οι αντίπαλοι της Ρωσίας παίζουν με τη φωτιά, με ό,τι αυτή η φράση κυριολεκτικά σημαίνει. Άλλη απειλή ανοιχτή. Θα πρέπει να γνωρίζουν τι θα συνεπάγεται οποιαδήποτε καταπάτηση της κυριαρχίας, της εδαφικής μας ακεραιότητας και του κράτους μας. Εάν αυτή η τάση συνεχιστεί, θα είμαστε έτοιμοι να λάβουμε όλα τα μέτρα και να χρησιμοποιήσουμε όλα τα μέσα που έχουμε στη διάθεσή μας για να αμυνθούμε και να διασφαλίσουμε την κυριαρχία μας. Η υποτίμηση αυτής της αποφασιστικότητάς μας είναι ίσως το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί ή αντίθετα να μην συμβεί στο μυαλό των αντιπάλων μας. Τους προειδοποιούμε να μην κάνουν μοιραία λάθη. Εδώ, επειδή τα έχουμε δει όλα και τα έχουμε ακούσει όλα, επαναλαμβάνω, δεν ταυτιζόμαστε σε καμία περίπτωση με αυτά που λέμε και ακούμε. Αξιολογούμε ως ελεύθεροι πολίτες και της Ελλάδας και του κόσμου, έτσι. Αξιολογούμε, είναι τεράστια υπόθεση. Τώρα, πάλι στο δεύτερο θέμα είμαστε. Η Washington Post έχει σημασία τώρα, αμερικάνικη εφημερίδα, αλλά εκδίδεται στην Washington Post λέγεται, η οποία επαναφέρει το θέμα της δολιοφθοράς στους Nord Stream. Στην ουσία επαληθεύει τον Ριαπκόφ και ακυρώνει εκείνο το σενάριο που έλεγε ότι κάποιοι Ουκρανοί που δεν έχουν σχέση όμως με την κυβέρνηση πλήρωσαν και κατέστρεψαν τους αγωγούς. Όμως το δημοσίευμα της Washington Post ξαναβάζει τα πράγματα στη βάση που τα έβαλε ο Σέιμουρ Χέρς, ο βραβευμένος αυτός δημοσιογράφος, που λέει ότι με βάση πηγή που του παρέθεσε στοιχεία του Αμερικανικού κράτους, αυτή η επιχείρηση έγινε από την Υπηρεσία Πληροφοριών της CIA, από το πολεμικό ναυτικό, τους βατραχανθρώπους και από την Νορβηγία. Είναι σημαντικό αυτό, διότι επαναλαμβάνω, με βάση τη λογική η Ρωσία, αφού της έκανε η Αμερική μια ζημιά 2 δισεκατομμυρίων περίπου δολαρίων, θα απαντήσει με ανάλογο τρόπο. Αυτό λέει η λογική, επαναλαμβάνω. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι ΝΑΤΟ. Ιστορική η χθεσινή μέρα για το ΝΑΤΟ. Η Φινλανδία έγινε το 31ο μέλος της συμμαχίας. Και είναι ιστορική για πολλούς λόγους. Ένας από τους οποίους, καταρχάς, είναι ιστορική λόγω της ιδιαιτερότητας της Φινλανδίας, η οποία, είπαμε, για πολλές δεκαετίες η λέξη φινλανδοποίηση υιοθετήθηκε διεθνώς και μάλιστα αφορούσε και άλλες χώρες, συμπεριφορά άλλων χωρών, που για να πάρουν κάποια απόφαση οι Φινλανδοί ρωτούσαν τη Μόσχα. Από εκεί που ήταν λοιπόν μια χώρα υποκείμενη στην Σοβιετική Ένωση και εν μέρει στη Ρωσία, τώρα η Φινλανδία γίνεται μια χώρα εχθρός της Ρωσίας, πλέον σύμμαχος στο ΝΑΤΟ. Γιατί είναι για το ΝΑΤΟ πολύ σημαντική η είσοδος της Φινλανδίας? Διότι έχει 1.200-1.300 χιλιόμετρα σύνορα με την Ρωσία. Δηλαδή υπερδιπλασιάζονται το μήκος των συνόρων που είχε μέχρι τώρα το ΝΑΤΟ με την είσοδο της Φινλανδίας. Μέχρι τώρα είχε σύνορα με την Εσθονία και τη Λετονία και πάνω στην Νορβηγία, στο Βόρειο Πόλο, υπήρχαν και εκεί μερικές εκατοντάδες χιλιόμετρα. Τώρα λοιπόν είχαν και μερικά εκατοντάδες χιλιόμετρα και στο Καλίνιγκραντ, Πολωνία και Λιθουανία, και τώρα υπερδιπλασιάζονται προστιθέμενα άλλα 1.300 χιλιόμετρα. Μεγάλο θέμα είναι αυτό.
να πούμε ότι οι Φινλανδοί έχουν στρατό, δεν είναι, παρότι είναι μια χώρα χανής και δεν έχει και μεγάλο πληθυσμό, παρόλα αυτά έχει στρατό και μάλιστα με εξελιγμένα οπλικά συστήματα. Είναι η παράδοση των Σκανδιναβών αυτή που ήταν πάντα πολεμιστές. Μάλιστα λέγεται ότι αυτοί, δεν το ξέρω καλά αυτό το θέμα, αλλά νομίζω ότι οι Βάραγγοι, αυτοί οι οποίοι ήταν η φρουρά των αυτοκρατόρων στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία, ήταν από εκεί πάνω. Και είχαμε και σχέσεις και με τα όπλα τους τότε, είχαν σχέση με την Ελλάδα, με το σχεδιασμό τους, με το υλικά που χρησιμοποιούσαν, την τεχνολογία, υπήρχαν ανταλλαγές. Αυτά λοιπόν για την Φινλανδία. Ο Στόλτεμπεργκ δηλώνει και αυτός ως Γενικός Γραμματέας ότι είναι ευτυχής. Επίσης, επειδή είχαμε σύνοδο κορυφής για 2 μέρες των Υπουργών Άμυνας του ΝΑΤΟ, η Σουηδία είπαμε ότι έμεινε έξω. Στη Σύνοδο Κορυφής Υπουργών Άμυνας, Υπουργών Εξωτερικών μάλλον του ΝΑΤΟ, συμμετείχαν η Αυστραλία, η Νέα Ζηλανδία, η Ιαπωνία και η Νότια Κορέα με απεσταλμένους. Επίσης συζητήθηκε το θέμα της μεγεθυνόμενης ευθυγράμμισης της Κίνας με τη Ρωσία, σύμφωνα με το Στόλτεμπεργκ. Επίσης το ενδεχόμενο να προμηθεύσει η Κίνα με όπλα τη Ρωσία και για την επιθετική στάση που έχει απέναντι στην Ταϊβάν. Και επίσης ό,τι συμβαίνει στην Ευρώπη έχει σημασία για τον Ινδοειρηνικό και την Ασία, και ό,τι συμβαίνει στην Ασία έχει σημασία για την Ευρώπη. Εν πάση περιπτώσει, τώρα με βάση τη λογική, τι δουλειά έχει το ΝΑΤΟ με την Ασία? Το ΝΑΤΟ είναι ατλαντικός. Ό,τι αφορά ΗΠΑ, Καναδά και Ευρώπη και ο ενδιάμεσος χώρος Ατλαντικός, αυτό είναι το ΝΑΤΟ. Τώρα θα πάμε στον Ειρηνικό. Για ηρεμήστε λίγο. Για ηρεμήστε. Θα μπλεχτούμε τώρα και στην Ταϊβάν. Θα πάμε να μπλέξουμε εμείς οι Ευρωπαίοι να λύσουμε τα προβλήματα των Αγγλοσαξώνων που έχουμε με την Κίνα. Θα δείτε μετά τι κάνουν οι Αγγλοσάξονες στην Αυστραλία, θα δείτε. Λοιπόν, τώρα είπε ο Στόλτεμπεργκ, θα συνεχίσουμε να δίνουμε όπλα στην Ουκρανία μέχρι όσο το έχει ανάγκη. Και είπε ότι οι χώρες του ΝΑΤΟ έχουν εκταμιεύσει, ακούστε ποσό, 150 δισεκατομμύρια ευρώ για την Ουκρανία, συμπεριλαμβανομένης στρατιωτικής βοήθειας ύψους 65 δισεκατομμυρίων ευρώ. Είπε διάφορα άλλα, δεν υπάρχει χώρος για... ήταν η πρώτη μας συνάντηση με την Φινλανδία ως πλήρες μέλος του ΝΑΤΟ, τόνισε ο Στόλτεμπεργκ στη συνέντευξη τύπου που παραχώρησε λίγο μετά την ολοκλήρωση των εργασιών της Επιτροπής ΝΑΤΟ Ουκρανίας. Δεν υπάρχει χώρος για εφησυχασμό, γιατί δεν υπάρχει καμία ένδειξη ότι ο Ρώσος πρόεδρος Πούτιν άλλαξε την πολιτική του στην Ουκρανία. Σύμφωνα με τον ίδιο μέχρι στιγμής, ο Στόλτεμπεργκ τα λέει, σύμφωνα λοιπόν με τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, μέχρι στιγμής οι σύμμαχοι έχουν εκταμιεύσει 150 δισεκατομμύρια ευρώ, από τα οποία τα 65 είναι στρατιωτική βοήθεια. Τόνισε επίσης ότι σύγχρονα άρματα μάχης τύπου Leopard και άλλα τεθωρακισμένα οχήματα έχουν αρχίσει να φτάνουν στην Ουκρανία. Παράλληλα, οι χώρες του ΝΑΤΟ ενισχύουν την παραγωγή όπλων και πυρομαχικών, αλλά και την εκπαίδευση των ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων και την παράδοση νέου βαρέως οπλισμού. Λοιπόν, αυτά, δεν έχουμε κάτι άλλο για το τρίτο θέμα. Να πάμε στο τέταρτο θέμα που είναι Τραμπ. Όπως είπαμε, ο Τραμπ χθες προσήλθε στο δικαστήριο, του απαγγέλθηκαν, διάβασα αρκετά και το απαγγέλθηκαν οι κατηγορίες, να δούμε αν τελικά είναι, καταρχάς φαίνεται ότι είναι όλα κακουργήματα, το δικαστήριο θα αποφασίσει τελικά. Μιλάμε για 34 κατηγορίες κακουργηματικού χαρακτήρα. Γιατί πρόκειται για μία πληρωμή 130.000 δολαρίων που έκανε σε αυτή την κοπέλα που τον χαλάρωνε κάποιες στιγμές, πιθανόν ο ίδιος το αρνείται, όμως σίγουρα της έδωσε 130.000 δολάρια. Πώς προέκυψε το θέμα? Ο δικηγόρος του πήγε και μίλησε, για να μην κατηγορηθεί και ο ίδιος, πήγε και μίλησε. Στην Αμερική όποιος δίνει τον άλλον
είναι ασφαλής. Έδωσε τον Τραμπ, ο κύριος Κοέν είναι ασφαλής. Εν πάση περιπτώσει, τι έκαναν? Αυτή υπέγραψε επιταγές από το Ίδρυμα Τραμπ, του Ιδρύματος Τραμπ, που ήταν για τα προεκλογικά έξοδα μάλλον, που μάζευε λεφτά από τον κόσμο, υπέγραψε επιταγές και έγραφε νομικά έξοδα που δεν ήταν νομικά, δεν είναι νομικά έξοδα τώρα να πληρώσει μια γυναίκα για να μην μιλήσει, έτσι. Και είναι διάφορες επιταγές, άρα κάθε επιταγή είναι αλλίωση, θα σας πω πώς ακριβώς είναι το... Λοιπόν, οι 34 κατηγορίες, λέει, όπως υποστηρίζουν οι εισαγγελείς, ο Τραμπ παραβίασε τον νόμο της Νέας Υόρκης περί διατήρησης αρχείων καθώς και την νομοθεσία για τη χρηματοδότηση των προεκλογικών εκστρατιών. Είναι 14 σελίδες δημοσιευμένη μία αναφορά από τον εισαγγελέα του Μανχάταν, τον Άλβιν Μπρανκ, που λέει επακριβώς τι έκανε. Θα δούμε αν είναι πλημελήματα ή κακουργήματα. Οι δικηγόροι, λέει, του Τραμπ είναι αισιόδοξοι. Λέει, πριν εμφανιστεί στο δικαστή Χουάν Μέρτσαν, ο Τραμπ παραδόθηκε στο γραφείο του εισαγγελέα Άλβιν Μπρανκ, του πήραν αποτυπώματα, κάτσε ρε παιδιά, τον πρόεδρο των ΗΠΑ, δηλαδή, αλλά δεν τον φωτογράφησαν ούτε του πέρασαν χειροπέδες, λέει η εφημερίδα New York Times. Ήταν 60 δημοσιογράφοι μέσα στο δικαστήριο, απαγορεύτηκε να πάρουν φωτογραφίες, αφέθηκε ελεύθερος χωρίς εγγύηση. Ο δικαστής δεν το απογόρευσε τις δημόσιες τοποθετήσεις, προειδοποιώντας τον ότι θα επανεξετάσει την απόφασή του. Σαν να το είπε, πρόσεξε τι λες. Επίσης, οι εισαγγελείς δήλωσαν στο δικαστήριο ότι σκοπεύουν να καλέσουν ως μάρτυρα την κοπέλα, την Stormy Daniels. Οι New York σχολίασαν ότι μία από τις λίγες φορές που ο Τραμπ φαινόταν τόσο θυμωμένος όπως σήμερα ήταν το δεύτερο προεδρικό debate με τη Hillary Clinton 2 μέρες μετά τη δημοσιοποίηση της περιβόητης κασέτας τον Οκτώβριο του 2016. Είδαμε ότι και στις ΗΠΑ γίνεται αυτή η ιστορία τελικά. Άρα, λέει, συνολικά εκδόθηκαν 11 επιταγές με ψευδή αιτιολόγηση. 9 από αυτές τις επιταγές υπογράφτηκαν από τον ίδιο τον Τραμπ. Συγγνώμη τώρα, ούτε να κρυφτείς δεν ξέρεις, ρε Τραμπ. Εντάξει. Όλες τις επιταγές διαχειρίστηκε ο οργανισμός Τραμπ και έφεραν τον μανδύα της πληρωμής για νομικές υπηρεσίες που παρασχέθηκαν δυνάμει ανύπαρκτης συμφωνίας. Δηλαδή, λέει ότι για να πεις νομικές υπηρεσίες έπρεπε να υπάρχει κάποιο συμφωνητικό. Ποιος πληρώνει σε ποιον, γιατί κτλ. Δεν υπήρχε αυτό. Έγιναν συνολικά 34 ψευδείς καταχωρήσεις σε επιχειρηματικά αρχεία στη Νέα Υόρκη για να μείνει κρυφή η αρχική πληρωμή των $130.000. Δηλαδή από 3.000 και κάτι η κάθε πληρωμή ήταν μάλλον. Επιπλέον από τις 34. Οι συμμετέχοντες στο σχέδιο έλαβαν μέτρα για να παραποιήσουν για φορολογικούς σκοπούς την πραγματική φύση των αποζημιώσεων. Ο Τραμπ θα εμφανιστεί ενώπιον του δικαστή για την εκδίκαση της υπόθεσης στις 4 Δεκεμβρίου 2023. Μέχρι τότε δηλαδή που το είπε ο εισαγγελέας, πρόσεξε τι λες, ο δικαστής, διότι μπορεί να αναθεωρήσει την απόφασή μου να μην σε αφήνω να μιλάς. Άρα του βάλανε και ένα χαλινάρι. Α δούμε. Είναι ένα ενδιαφέρον ζήτημα παγκόσμιας σημασίας. Πρόκειται για τον πρόεδρο των ΗΠΑ, έτσι. Πάμε στο επόμενο θέμα. Τα έχουμε ξαναπεί πολλές φορές. Επειδή έχω συγκεντρώσει αρκετά στοιχεία, δεν θα τα πούμε όλα για την Κίνα και τη Σαουδική Αραβία, γιατί κάπου βαριέται και ο κόσμος από ό,τι καταλαβαίνω. Είναι όμως ένα τεράστιο θέμα. Φεύγουνε και πάνε στο Πεκίνο και ο Μακρόν και η Φόντερ Λάιν. Εκεί λοιπόν θα συζητήσουν θέματα και του εμπορίου, το διμερές Γαλλία-Κίνα, το διμερές Κίνα-Ευρωπαϊκή Ένωση, και θα συζητήσουν και οι δύο. Έχουν διαφορετική ατζέντα ο καθένας, άλλα θα πει ο Μακρόν γιατί έχουν και διάσταση απόψεων και άλλα θα πει η Φόντερ Λάιν. Όμως το θέμα είναι ότι και οι δύο τελικά θα επικεντρώσουν στο θέμα της λήξης του πολέμου στην Ουκρανία. Θα ζητήσουν δηλαδή από την Κίνα να ασκήσει την επιρροή της
στη Μόσχα για να σταματήσει αυτός ο πόλεμος. Για το εμπόριο είναι ένα μεγάλο θέμα, είπαμε. Επίσης υπάρχει ένα άλλο σοβαρό θέμα με την Κίνα. Οι Υπουργοί Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας και του Ιράν θα συναντηθούν αύριο Πέμπτη στο Πεκίνο, όπως δήλωσε Ιρανός αξιωματούχος και σαουδαραβικής ιδιοκτησίας εφημερίδα, καθώς οι δύο πρώην περιφερειακοί αντίπαλοι εργάζονται για να κάνουν τα επόμενα βήματα της διπλωματικής τους προσέγγισης μετά τη συμφωνία που επετέφθη με τη μεσολάβηση της Κίνας. Η συνάντηση αυτή του πρίγκιπα Φαϊσάλ Μπιν Αλ Σαούντ και του Ιρανού ομολόγου του Χουσέιν Αμιρ Αμπντολαχιάν θα είναι η πρώτη μη επίσημη συνάντηση ανάμεσα στους πλέον υψηλόβαθμους διπλωμάτες των δύο χωρών εδώ και πάνω από 7 χρόνια. Έπειτα από χρόνια εχθρότητας που είχε τροφοδοτήσει συγκρούσεις στη Μέση Ανατολή, η Τεχεράνη και το Ριάντ συμφώνησαν να δώσουν τέλος στη διπλωματική τους ρήξη και να ανοίξουν τις πρεσβείες τους αφού υπέγραψαν τη συμφωνία στην Κίνα. Να πούμε ότι το 2016 είχαν μια σοβαρότατη ένταση που έφτασε στο σημείο να κοπούν και οι διπλωματικές σχέσεις όταν το Ριάντ αποκεφάλισε έναν Σιήτη ιερωμένο. Τότε κινήθηκαν τα πλήθη, αυτοί που ξέρετε στην Τεχεράνη, προς την πρεσβεία της Σαουδικής Αραβίας. Δεν ξέρω αν την πυρπόλησαν, πάντως έγιναν ζημιές. Διέταξε η Σαουδική Αραβία τους διπλωμάτες να εγκαταλείψουν την Τεχεράνη. Έγινε το αντίστοιχο και από το Ριάντ και έκτοτε μέχρι τώρα δεν είχαν διπλωματική αντιπροσωπεία. Δεν ήταν ο μόνος λόγος ο αποκεφαλισμός του Σιήτη ιερωμένου, είχε να κάνει και με τη στήριξη που παρήχε η Τεχεράνη στους αντάρτες Χούθη στην Ιεμένη, οι οποίοι με αυτήν τη στήριξη νίκησαν την άλλη πλευρά που υποστηριζόταν από τη Σαουδική Αραβία, κατέλαβαν την πρωτεύουσα Σάνα, ένας πόλεμος που κόστισε τη ζωή σε 500.000 ανθρώπους, αλλά εκεί είναι μακριά, δεν ενοχλούν κανέναν τα συμφέροντα των μεγάλων χωρών και τους αφήνουν να σκοτώνονται τους ανθρώπους. Εκεί δεν παρεμβαίνουν, δεν έχουν συμφέροντα όπως ξέρετε. Λοιπόν, αυτά και για αυτό το θέμα. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Αυτό πραγματικά είναι, εγώ δεν πίστευα αυτό που διάβαζα. Και γιατί το λέω αυτό? Η Δύση, ό,τι κάνει και σε αυτόν τον πόλεμο, έχει το εξής αφήγημα, ότι εμείς είμαστε η δημοκρατία, εμείς σεβόμαστε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Μάλιστα είχε πει ο Μπορέλ ότι εμείς είμαστε ο παράδεισος και όλος ο άλλος κόσμος είναι η κόλαση. Τώρα αυτά είναι ανοησίες, έτσι, εντάξει. Υπάρχουν καθεστώτα που καταπιέζουν τους ανθρώπους και παραβιάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Υπάρχουν όμως και οι παραδόσεις των χωρών που δεν μπορεί σε μια χώρα που έχει άλλη νοοτροπία να πάει να τη βάλεις εσύ την κοινοβουλευτική δημοκρατία όπως τη θέλεις εσύ. Εν πάση περιπτώσει, επειδή έχουμε αυτό το πλεονέκτημα, το ηθικό, η δυτική, προσέξτε τι έγινε στην Αυστραλία. Οι Αυστραλοί συντηρητικοί δήλωσαν σήμερα ότι αντιτίθενται στο σχέδιο της κυβέρνησης των εργατικών να συμπεριληφθεί στο Σύνταγμα της χώρας μέσω δημοψηφίσματος το δικαίωμα των αβορίγινων, των αυτόχθονων δηλαδή, να εκφράζουν τη γνώμη τους για τα ζητήματα που αφορούν τους ίδιους. Πού είναι το ηθικό πλεονέκτημα και η δημοκρατία και τα ανθρώπινα δικαιώματα? Πήγατε οι Αγγλοσάξονες στην Αυστραλία, τους πήρατε τη χώρα, τους κάνατε βασανιστήρια, τους κάνατε γενοκτονία, έμειναν κανένα 2 εκατομμύρια στα 26 που είναι η Αυστραλία. Λένε οι φιλελεύθεροι, παιδιά, να τους δώσουμε κάποια δικαιώματα, τουλάχιστον για αυτούς να αποφασίζουν οι ίδιοι. Και προσέξτε τώρα τι λένε οι συντηρητικοί. Δεν πιστεύω πως αυτό εξυπηρετεί το ανώτερο συμφέρον της χώρας μας, δήλωσε στους δημοσιογράφους ο επικεφαλής του αντιπολιτευόμενου φιλελεύθερου κόμματος Πίτερ Ντάτον, επιβεβαιώνοντας τη βούλησή του να τορπιλήσει αυτό το σχέδιο. Πρώτοι κάτοικοι της Αυστραλίας, οι Αβορίγινες, δεν αναφέρονται στο Σύνταγμα του 1901 και είδαν τα δικαιώματά τους να υφαρπάζονται στη διάρκεια των αιώνων. Ποια δικαιώματα ρε? Οι ζωές τους, ποια δικαιώματα?
Ο εργατικός πρωθυπουργός Άντονι Αλμπανέζη, που εξελέγει πέρυσι, επιθυμεί να υιοθετηθεί μέσω δημοψηφίσματος μέχρι το τέλος της χρονιάς μια συνταγματική αναθεώρηση που αφορά τη δημιουργία ενός συμβουλευτικού οργάνου, δηλαδή μιας βουλής στην ουσία, των Αβορίγινων. Το εν λόγω συμβούλιο θα γνωμοδοτεί για τα θέματα που αφορούν αυτή τη μειονότητα. Μειονότητα είναι ίδιο στη χώρα, κατάλαβες. Τέτοια θα πάρουμε κι εμείς. Θα είμαστε σαν τους Αβορίγινες εδώ κάποια στιγμή, εάν δεν συνέλθουμε. Λοιπόν, ενώ δηλώνει υπέρ μιας αναγνώρισης των αυτόχθονων λαών στο Σύνταγμα, ο Ντάτον θεωρεί πως με το κυβερνητικό σχέδιο επιδιώκεται ο διαμελισμός της χώρας. Σύμφωνα με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, το 54% των ψηφοφόρων τάσσονται υπέρ της συνταγματικής αναθεώρησης, όμως αυτή η υποστήριξη έχει καθοδική πορεία, φθήνει. Στα τέλη Μαρτίου ο Αλμπανέζη είχε καλέσει τους Αυστραλούς να έχουν την απαραίτητη αυτοπεποίθηση για να αποδεχτούν την ιστορία τους, σιγά μην την αποδεχτούν, και να επιχειρήσουν να διορθώσουν μια μακροχρόνια αδικία. Οι Αβορίγινες κατοικούν στην Αυστραλία, κρατηθείτε, εδώ και 65.000 χρόνια, αλλά έχουν υποστεί διάφορες μορφές διακρίσεων, καταπίεσης και καταχρήσεων και γενοκτονίας, λέω εγώ, από την αρχή της Βρετανικής Απειοκρατίας τον 18ο αιώνα, από το 1700 δηλαδή, εκεί πέρα πέφτει μακελιό. Σήμερα πλήττονται από πιο μεγάλη φτώχεια, χαμηλότερο προσδόκιμο ζωής και μεγαλύτερο ποσοστό φυλακίσεων από ό,τι η πλειονότητα των Αυστραλών. Η δημιουργία ενός συμβουλευτικού οργάνου με την ονομασία A Voice to Parliament και η ένταξή του στο Σύνταγμα θα σημαίνει ότι ο λαός μας θα ακούγεται και θα λαμβάνεται υπόψη για τα θέματα που τον αφορούν, δήλωσε ο Αβορίγινας γερουσιαστής Πάτρικ Ντόντσον. Οι Αβορίγινες αντιπροσωπεύουν σήμερα περίπου το 2% των 26 εκατομμυρίων Αυστραλών. Δηλαδή 2,26, 52 μισό εκατομμύριο. Τι 2 εκατομμύρια, μισό εκατομμύριο άνθρωποι είναι. Τώρα καταλάβατε ποια είναι η ψυχή των Αγγλοσαξώνων. Πήγαν στη χώρα τους, την κατέλαβαν, τους έκαναν γενοκτονία, λένε ρε παιδιά δώστε μας και λίγα δικαιώματα εμάς, λένε οι εργατικοί που είναι πιο δημοκράτες, και τι λένε οι άλλοι, όχι λέει αυτό θα βλάψει λέει, το ανώτερο συμφέρον της χώρας μας. Ποιας χώρας σας, από πού τη βρήκατε την Αυστραλία, την κουβαλήσετε από το Λονδίνο? Αυτά να τα βλέπουμε και να τα αναλύουμε, γιατί αυτές οι πολιτικές εφαρμόζονται στην Κύπρο και στην Ελλάδα από αυτούς. Μην νομίζετε ότι μας σέβονται. Κανέναν δεν σέβονται. Κανέναν. Εδώ δεν σέβονται τους ανθρώπους που πήγαν και τους έκλειψαν τη χώρα. Θα σεβαστούν εμάς? Για να μην πω ότι αισθάνονται και μίσος. Λοιπόν, είπαμε, ήταν 38, ναι πάμε. Πάμε στο επόμενο θέμα που είναι εκλογές στην Τουρκία. Λοιπόν, εκλογές στην Τουρκία, τι έγινε στην Τουρκία? Ναι, έχουμε το τελευταίο δημοψήφισμα, την τελευταία δημοσκόπηση, μια μεγάλη δημοσκόπηση σε 72 νομούς. Με βάση αυτήν λοιπόν παίρνει ο Ερντογάν 38,5%, ο Κιλισδάρογλου 36,1% και ο Μουαμέρ Κιλίντς παίρνει 9,3%. Ο Κιλίντς είναι από το κόμμα του Κιλισδάρογλου, άρα του κλέβει ένα 10%. Αυτοί οι ψηφοφόροι είναι όλοι του Κιλισδάρογλου, έτσι. Γίνονται κάποια παζάρια εκεί, συναντήθηκαν από χτες ο Κιλισδάρογλου με τον Κιλίντς, δεν βρέθηκε άκρη. Πάντως διαβάζω μερικά δημοσιεύματα του χώρου του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος που λένε ότι στο τέλος θα γίνει μια συμφωνία, κάτι θα του δώσουν δηλαδή του Ιντζέ και θα παραιτηθεί, δεν θα συμμετέχει στις εκλογές ή στο δεύτερο γύρο θα πει ψηφίστε, αλλά και να μην μπει, οι ψηφοφόροι θα ψηφίσουν. Πάντως αυτό είναι το θέμα. Είχαμε σκληρές δηλώσεις της Αξενέρ εναντίον του Ερντογάν. Είπε το εξής: το λιοντάρι βρυχήθηκε και έκανε νιάου. Μου θυμίζουν κάποια διάφορα εδώ που λένε δικοί μας οι ποδοσφαιρικοί παράγοντες. Και λέει, και είδαμε ένα μικρό ποντίκι να βρυχάτε. Δεν σε φοβάμαι, του λέει. Κάνεις το λιοντάρι αλλά κάνεις νιάου
και είσαι ένα ποντίκι που βρυχάσαι, είπε στον Ερντογάν. Βαριές κουβέντες. Και είπε, έδειξε μια σφαίρα, λέει, τι μου την έστειλε στη σφαίρα, λέει, νομίζω θα βοβηθώ, και κάπου την πέταξε τη σφαίρα, πάρ' την πίσω, κάτι τέτοια. Ανάβει το σκηνικό στην Τουρκία. Να πούμε ότι ο Ιντρίς Μπαλουκέν βγήκε από τη φυλακή μετά από 7 χρόνια, Κούρδος πολιτικός, ένας πολιτικός με μεγάλη, έχει βαρύτητα, γιατί είδα σήμερα χιλιάδες αναρτήσεις για την αποφυλάκησή του. Και να πούμε ότι το CNN, το διεθνές CNN, όχι το Τουρκί, το ελληνικό, ανακάλυψε ότι οι Κούρδοι τελικά θα καθορίσουν ποιος θα κυβερνάει στην Τουρκία. Εμείς το λέμε εδώ πόσον καιρό, έτσι. Αυτοί θα καθορίσουν το μέλλον της Τουρκίας. Πάντως, επειδή προχθές είχαμε και μία, λέγεται ότι μπορεί να ήταν και στημένο, πάτησε ο Κιλισδάρογλου ένα χαλάκι που είναι χαλάκι προσευχής και το πάτησε με παπούτσια. Οι μουσουλμάνοι όταν προσεύχονται βγάζουν τα παπούτσια τους για να είναι καθαροί, προηγείται μία πλύση, πλένονται με έναν τρόπο που λέει και η θρησκεία τους, και με τα καθαρά χωρίς παπούτσια πατάνε σε αυτό το χαλί, ή όταν μπαίνουν στο τζαμί είναι πάλι με τον ίδιο τρόπο. Αυτός λοιπόν κάπου επισκέφτηκε ένα εστιατόριο νομίζω, και είχαν προηγηθεί δύο που έστρωσαν πάνω στα χαλιά αυτό το χαλάκι το ειδικό που προσευχήθηκαν. Ήρθε ο Κιλισδάρογλου με 2-3 άλλους συνεργάτες του, φωτογραφήθηκε και τον δείχνει να πατάει με τα παπούτσια πάνω στο χαλί. Άρχισαν να λένε το ιερό χαλί, κάποιοι κοροϊδεύαν τους μουσουλμάνους, λέει τώρα θα μας φέρετε και η Ιερή Αγελάδα μετά το ιερό χαλί. Εν πάση περιπτώσει τον κτύπησαν, γιατί είπαν να ο Αλεβίτης δεν σέβεται, βλάσφημος είναι κτλ. Ξεπεράστηκε, αλλά οι προβοκάτσιες, είπαμε, μέχρι το τέλος μπορεί να παίξουν ρόλο στις εκλογές. Και πάμε στο επόμενο θέμα. Τώρα νομίζω ότι αυτό είναι πιο σοβαρό. Ναι, αυτό νομίζω ότι είναι πιο σοβαρό πραγματικά. Ο Ερντογάν, ξέρετε, όταν έχουν τώρα Ραμαζάνι στην Τουρκία, και το τέλος του Ραμαζανιού κάνουν το Κουρμπάν Μπαϊράμ, δηλαδή τη γιορτή της θυσίας, που είναι κάτι σαν το Πάσχα των Εβραίων, που το έχουμε και εμείς αυτοί σφάζουν αρνιά, κυρίως αρνιά, όχι μόνον, και έχουν και μία παράδοση θρησκευτική, που από αυτά που σφάζουν, αν είναι είτε μοσχάρι είτε αρνί, ένα κομμάτι το δίνουν σε οικογένειες που δεν έχουν τη δυνατότητα να σφάξουν, να έχουν σφάγιο δηλαδή, να θυσιάσουν. Και επίσης τα δέρματα τα δίνουν σε κάποιον φορέα, άλλοι οι σκληροί μουσουλμάνοι τα δίνουν σε Ισλαμικά τάγματα, οι Κεμαλικοί τα δίνουν στο Τουρκ Χαβά Κουρουμού, είναι μια τουρκική αεροπορική λέσχη που την ίδρυσε ο Μουσταφά Κεμάλ. Εν πάση περιπτώσει, στη διάρκεια του Ραμαζανιού, από την Ανατολή μέχρι τη δύση του ηλίου, δεν τρώνε και δεν πίνουν τίποτα και δεν καπνίζουν. Όλη μέρα. Όλη μέρα. Το βράδυ λοιπόν, όταν τελειώνει, δίνεται το σύνθημα πότε τελειώνει η νηστεία, περνούσε παραδοσιακά, τώρα αυτό δεν υπάρχει, σε ορισμένες πόλεις υπάρχει στην Τουρκία, περνούσε κάποιος με το τύμπανο και έσπαγε την νηστεία και άρχιζε το Ιφτάρ Γεμεή, δηλαδή που συνήθως αυτό το φαγητό έχει και ένα πανηγυρικό χαρακτήρα σε όλη τη διάρκεια του Ραμαζανιού. Κάνουν οι νομάρχες, οι σύλλογοι, οι παράγοντες, κάνουν επίσημα τέτοια Ιφτάρ και καλούν και παράγοντες. Σε ένα τέτοιο λοιπόν, γι' αυτό έκανα την εισαγωγή, ο Ερντογάν έκανε μια σημαντική δήλωση. Ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν δήλωσε ότι η συνολική μεταρρύθμιση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ είναι επίγουσα ανάγκη, μιλώντας μετά την τελετή του Ιφτάρ στα κεντρικά γραφεία του κυβερνώντος κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης στην Άγκυρα, όπως γράφει το πρακτορείο Ανατολή. Η παγκόσμια τάξη πραγμάτων, σύμφωνα με την οποία η μοίρα της ανθρωπότητας αποφασίζεται μόνο από 5 χώρες, από τα 5 μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, είναι αναποτελεσματική, μας λέει ο Ερντογάν. Μια συνολική μεταρρύθμιση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ είναι εξαιρετικά απαραίτητη. Υπενθυμίζεται ότι η Τουρκία έχει υποσχεθεί στήριξη στην ελληνική υποψηφιότητα, και εμείς στο IMO θα δείτε μετά τις ξεφτύλες
Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ξεφτύλα, θα το δείτε μετά. Σε ό,τι αφορά τον πόλεμο της Ρωσίας και κατά της Ουκρανίας, ο Ερντογάν εξέφρασε την ελπίδα για τη δυνατότητα εγκαθίδρυσης μιας δίκαιης ειρήνης. Σύμφωνα με τον ίδιο, αυτό θα επιτρέψει και τις δύο πλευρές να βρουν μια τιμητική διέξοδο και που θα βγάλει την περιοχή από τη δίμη του πολέμου. Τώρα, έκανε και δήλωση και για την Ελλάδα. Ελπίζω η πρόσφατη ατμόσφαιρα με την Ελλάδα στην Ανατολική Μεσόγειο και το Αιγαίο θα αξιοποιηθεί ως ευκαιρία για την επίλυση προβλημάτων, δήλωσε ο Ερντογάν. Επίσης, δήλωσε ότι η Τουρκία υποστηρίζει όπως πάντα τα βήματα που συμβάλλουν στη σταθερότητα και την ειρήνη στα Βαλκάνια. Είναι ο Οθωμανισμός, θέλει να μας κάνει όλους βιλαέτια. Αυτή είναι η... Αναφερόμενος στη σπουδαιότητα του παραδοσιακού δείπνου του Ραμαζανιού, ο Τούρκος πρόεδρος τόνισε ότι είναι πρωτίστως σε ένα τραπέζι συζήτησης και αδελφοσύνης. Ακούστε εδώ, δηλαδή σαν να είναι ένας βιαστής και βασανιστής που μιλάει και λέει πόσο αποτρόπαιος είναι ο βιασμός και τα βασανιστήρια. Ο αρχιβασανιστής και ο αρχιβιαστής και ο αρχιδήμιος. Λοιπόν, και επισήμανε ότι η σημασία αυτών των τραπεζιών γίνεται καλύτερα κατανοητή σε μια περίοδο όπου ο ρατσισμός, η διακρίση, η ξενοφοβία και η ισλαμοφοβία εξαπλώνονται σαν μάστιγα. Κοίτα τον εαυτό στον καθρέφτη να δεις, όλα αυτά τα δεις εκεί. Εκτός από την ισλαμοφοβία, έχεις τη χριστιανοφοβία. Όλα τα άλλα τα έχεις εσύ. Ρατσισμό εναντίον των Κούρδων, των Ελλήνων, των Αρμενίων. Διακρίσεις εναντίον μας. Ξενοφοβία εναντίον μας. Βλέπετε Έλληνα και τρελαίνεστε. Και χριστιανούς τους ξεπαστρεύετε. Εντάξει. Τώρα, μας έδωσε και ένα μήνυμα ο Τσαβούσογλου για όσους ανόητους με την πολιτική έννοια πιστεύουν ότι τα βρήκαμε με την Τουρκία ή τέλος πάντων τι. Λοιπόν, στη θέση της Τουρκίας για την Κύπρο, την Ανατολική Μεσόγειο και τη Λιβύη αναφέρθηκε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Τσαβούσογλου στη διάρκεια του Ιφτάρ που διοργάνωσε η Διεθνής Ένωση Δημοκρατών στις Βρυξέλλες. Παραμύθια τούμπανα, στα λόγια, τη λέξη δημοκρατία την χρησιμοποιούν πολλοί για να κρύψουν τις πομπές τους, όπου βρισκόταν για συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ. Προσέξτε τι είπε. Η Τουρκία συμβάλλει στη μείωση της ενεργειακής κρίσης στον κόσμο, πώς αφού δεν έχει δικές πηγές, ενώ δεν επιτρέπει τελεσμένα γεγονότα στην Κύπρο, την Ανατολική Μεσόγειο και τη Λιβύη και επιδιώκει, πάρτε και τη λέξη κλειδί, δίκαιη κατανομή και μεσολαβεί για την επίλυση παγκοσμίων προβλημάτων. Προσέξτε, δεν επιτρέπει τελεσμένα γεγονότα στην Κύπρο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Τι εννοεί τελεσμένα? Να την αποκλείουν από τα ενεργειακά προγράμματα εξορίξεις, στα οποία δεν έχει δικαίωμα. Έτσι, το θεωρείται τελεσμένο. Και τι λέει άλλο? Και στη Λιβύη δεν θέλουμε τελεσμένα, γι' αυτό έστειλε στρατό κατοχής εκεί, και θέλουμε δίκαιη κατανομή. Τι θα πει δίκαιη κατανομή? Το δίκαιο του ισχυροτέρου. Ξέρετε τι θέλει η Τουρκία, έτσι, μην το πω τώρα και χαλάσουμε και την εκπομπή. Να μην το πω, πάμε τώρα στις ξεφτύλες. Πάμε στις ξεφτύλες, δεν υπάρχει τέτοια ξεφτύλα, δεν μπορείτε να... Λοιπόν, ο Εμίλιος Οικονόμου έστειλε μια επιστολή στο Φιλελεύθερο και γράφει για την υποστήριξη της Ελλάδας προς την Τουρκία σχετικά με το Διεθνή Οργανισμό Ναυτιλίας. Λέει λοιπόν ο άνθρωπος από την Κύπρο. Η Κύπρος θα κοίται πάντα μακράν για την Ελλάδα, όχι μόνο στρατιωτικά, αλλά και διπλωματικά. Τι εννοώ? Ότι είναι η δεύτερη φορά μετά το 1974 που για την Ελλάδα η Κύπρος κοίται μακράν. Στα φανερά τουλάχιστον, γιατί μπορεί να υπήρξαν και άλλες φορές που το είπε και δεν το ξέρουμε. Τώρα όμως είναι φανερό. Η Κύπρος θα μπορούσε να ήταν μια σοβαρή υποψήφια για την υπέρτατη θέση στον Διεθνή Οργανισμό Ναυτιλίας, αφού ήταν και επιθυμία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και λόγω ίσως και του μεγάλου ναυτικού στόλου που έχει στο αρχείο της, για τη θέση του Γενικού Γραμματέα. Ο κύριος Βασίλης Δημητριάδης, πρώην Υφυπουργός Ναυτιλίας, χθες δήλωσε επώνυμα και είπε ότι μου κάναν πρόταση θεσμικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν υποστηρίχθηκε η πρόταση από την κυβέρνηση Χριστοδουλίδη, από το Χριστοδουλίδη. Γιατί τον είχε αδειάσει η Αθήνα. Είχε πουλήσει τη θέση η Αθήνα, την υποστήριξη, στην συνάντηση, θα το δείτε παρακάτω, Δένδια Τσαβούσογλου που πήγε στους σεισμούς. Και αυτό δεν επέτρεψε στην Κύπρο και λέει κακώς δεν το κάνατε. Ας το κάνατε και ας αφήνατε την Ελλάδα να στηρίξει την Τουρκία να ξεφτελιστεί κι άλλο διεθνώς. Λοιπόν, επειδή όμως η Τουρκία αυτή την περίοδο βρίσκεται σε απελπιστική κατάσταση από κάθε άποψη,
εκμεταλλευόμενη την επιθυμία της Ελλάδας να μην γίνει μόνιμο μέλος, να γίνει μη μόνιμο μέλος Συμβουλίου Ασφαλείας των ΟΗΕ, που έχει πιθανότητες έτσι κι αλλιώς να εγκριθεί, παρουσιάστηκε πονηρά και έξυπνα ένθερμος υποστηρικτής της Ελλάδας, ζητώντας όμως ανταλλάγματα για κατάληψη της ύψης θέσης στον IMO. Μια χώρα που είναι στριμωγμένη από παντού, αλλά και διπλωματικά αυτήν την περίοδο, βγαίνει από τα διέξοδα και είναι στην προμετωπίδα διεκδίκησης διεθνών περγαμηνών. Με υποστήριξη ποιας νομίζετε? Της Ελλάδας, που για την Τουρκία είναι μεγαλύτερος εχθρός, αφού για την Άγκυρα εκτός των άλλων κατέχει και 18 τουρκικά νησιά. Τώρα ποιος βλάκας χώρα θα έλθει να στηρίξει την Ελλάδα στις παράλογες απαιτήσεις της Τουρκίας για το Αιγαίο, για την ΑΟΣ? Ας το σκεφτεί ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Περιμένει βελτίωση το σχέσιο με την Τουρκία, θα πει κάποιος. Τι μεγάλη ουτοπία. Με την ενέργειά της αυτή η Ελλάδα έθεσε την Κύπρο εκτός κάδρου. Την πούλησε δηλαδή, διότι μια τέτοια θέση στην καρδιά της Ευρώπης θα ήταν μια υπενθύμηση ότι η Κύπρος είναι υποκατοχή. Δηλαδή αν η Κύπρος ήταν και γενικός γραμματέας του IMO, αυτό θα ήταν αναβάθμιση της Κυπριακής Δημοκρατίας και εμείς την πουλήσαμε για την Τουρκία. Η Τουρκία περισσότερο ενδιαφέρεται να μην υπάρχει η Κυπριακή Δημοκρατία και όχι για τον IMO. Δηλαδή μπορεί να είπε βάλε με μένα για να αποκλείσει την Κύπρο, αυτό μας λέει. Δηλαδή να υποχρέωσε την Ελλάδα στηρίξτε με και έτσι να αποκλείσει την Κύπρο. Για να εγκριθεί θα ζητήσει πιεστικά βοήθεια της Ελλάδας. Επειδή από μόνη της δεν μπορούσε να το κάνει, βρήκε την Ελλάδα γεφύρι. Τα σαΐνια τα δικά μας τι κάνουν? Η Ελλάδα τσίμπησε και απεδέχθη την πρόταση της Τουρκίας. Ίσως ακόμη η Τουρκία να έβλεπε την υποψηφιότητα της Κύπρου για τον IMO ότι είχε πιθανότητες εκλογής. Είχε, άμα στήριζε η Ελλάδα. Πράγμα που ήθελε να αποφύγει όπως ο διάβολος στο λιβάνι και σκαρφίστηκε να υποστηρίξει την Ελλάδα με ανταλλάγματα, ένα των οποίων ήταν η απόσυρση ενδιαφέροντος της Κυπριακής Δημοκρατίας από τον IMO. Η Κύπρος στρατιωτικά όπλα δεν έχει. Έχει κάποια διπλωματικά, τα οποία αντί να ενισχύσει η Ελλάδα, την απογυμνώνει. Προς όφελος των σχέσεων Ελλάδας-Τουρκίας. Αφελέστατα περιμένει αλλαγή συμπεριφοράς της Τουρκίας. Ταυτόχρονα παροπλίζει την Ελλάδα από επιβολή των νομικών θέσεών της σε μια περίοδο που η Τουρκία είναι στο σκαμνί. Καταληκτικά, πολύ καλά έκανε η Κυπριακή Δημοκρατία και θα διεκδικήσει τη θέση Γενικού Διευθυντή στον IMO. Θα δούμε τι θέση θα κρατήσει η μητέρα. Δεν φταίει η φουκαριάρα η Ελλάδα. Αυτοί που εκάστοτε κυβερνούν την Ελλάδα φταίνε. Δεν φταίει ο Παρθενώνας, αφού μερικοί εκ των ένδων θέλουν να τον χαλάσουν. Για το θέμα δύναται να γραφτούν πολλά. Απλά ανοίγω το θέμα για διάλογο. Τι να πεις και εσύ ταλέπορε, άστα να πάνε. Πάμε εδώ για το ίδιο θέμα τώρα να δεις τι μας λέει ο Κώστας Βενιζέλος. Ντροπή, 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 ντροπή. Η ιστορία με τις εκλογές στον Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό τείνει τελικώς να φορτωθεί και εκ των έσων στη Λευκοσία αναφορικά με τη μη διεκδίκηση της θέσης του Γενικού Γραμματέα. Αν και είναι η Αθήνα εκείνη η οποία κινήθηκε χωρίς να συνεννοηθεί με τη Λευκοσία όταν αποφάσισε να στηρίξει την τουρκική υποψηφιότητα για τη συγκεκριμένη θέση. Λέγεται και γράφεται ότι η Κύπρος θα μπορούσε να διεκδικήσει τη θέση του Γενικού Γραμματέα του IMO ανεξαρτήτως του γεγονότος ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη έχει συμφωνήσει στα πλαίσια του νέου πνεύματος στις ελληνοτουρκικές σχέσεις να ψηφίσει τον Τούρκο υποψήφιο. Υπενθυμίζεται ότι σε αυτό το πλαίσιο η Άγκυρα θα στηρίξει την υποψηφιότητα της Ελλάδας για το Συμβούλιο Ασφαλείας. Εάν λοιπόν η Λευκοσία αποφάσισε να διεκδικήσει τη θέση του Γενικού Γραμματέα δια του πρώην Υφυπουργού Ναυτιλίας Βασίλη Δημητριάδη, προφανώς και θα έφερνε σε πολύ δύσκολη θέση ενώπιον ενός δύσκολου διλήμματος στην Αθήνα. Τι θα στήριζε στις εκλογές η Αθήνα, την Κύπρο ή την Τουρκία? Την Τουρκία θα στήριζε. Τι νόμιζε θα στήριζε? Μητσοτάκης και Δένδιας έχουν δεσμευθεί έναντι των Ερντογάν και Τσαβούσογλου για αλληλοϊποστήριξη. Γι' αυτό θα στήριζε την Τουρκία. Το τι θα έπραταν εάν υπέβαλε υποψηφιότητα Λευκοσία θα ήταν θέμα της ελληνικής κυβέρνησης και όχι της κυπριακής. Κακώς δεν υπέβαλε. Κακώς. Ο Χριστοδουλίδης κακώς απέκλεισε τον Δημητριάδη. Ο καθένας μπορεί να κάνει τις επιλογές του. Ιδιαίτερα όταν η Λευκοσία ενημερώθηκε εκ των υστέρων για την ελληνοτουρκική συμφωνία, θα μπορούσε να είχε κινηθεί απέναντι και ανεξάρτητα. Ενδεχομένως όμως η κυπριακή κυβέρνηση να αποφάσισε να μην δημιουργήσει κρίση στις σχέσεις με την Ελλάδα. Είναι μια πολιτική στάση που κρίνεται ασφαλώς, όμως το βάρος της ευθύνης για το χειρισμό
Αυτό να ανήκει στην κυβέρνηση Μητσοτάκη, ο οποίος θα έπρεπε πριν προχωρήσει να λάβει σοβαρά υπόψη του τη σχέση με τον οργανισμό αυτόν και το εξής. Ότι δηλαδή η κατοχική Τουρκία απαγορεύει τον ελιμενισμό πλοίων με κυπριακή σημαία σε τουρκικά λιμάνια. Μόνο και μόνο αυτό το γεγονός θα έπρεπε να κρίνει ότι μια χώρα με αυτήν τη συμπεριφορά δεν μπορεί να διεκδικήσει θέση κλειδί στον IMO. Ελπίζουμε πάντως ότι τα υπόλοιπα κράτη του οργανισμού να απορρίψουν την τουρκική υποψηφιότητα. Ελλάδα και Κύπρος μπορούν να κάνουν διαφορετικές επιλογές. Σε κάποια ζητήματα να έχουν διαφορετικά συμφέροντα. Ναι, αυτό μπορεί και έγινε και στο παρελθόν. Μπορούν όμως να έχουν διαφορετικές απόψεις και προσεγγίσεις για μια σειρά από ζητήματα, όπως για παράδειγμα σε σχέση με τη μεθοδολογία για την προστασία της χελώνας καρέτα-καρέτα. Όχι όμως σε θέματα που αφορούν την Τουρκία. Και αυτό όχι γιατί υπάρχει η συνεχιζόμενη κατοχή εδάφους της Κύπρου από την Τουρκία που είναι το μείζον, αλλά επειδή η κατοχική δύναμη αντιμετωπίζει ενιαία τον ελληνισμό. Επειδή η Άγκυρα έχει επεκτατικές βλέψεις σε βάρος και των δύο κρατών. Και γι' αυτό και ενιαία πρέπει να λειτουργούν Ελλάδα και Κύπρος έναντι της τουρκικής επεκτατικότητας. Μπορεί να ζούμε στον αστερισμό της νέας εποχής των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Να αξιοποιούνται στιγμές, γιατί αυτές θα μείνουν στο τέλος, στιγμές. Δεν γίνεται όμως να γίνονται χειρισμοί που δεν λαμβάνουν υπόψη τους τη μεγάλη εικόνα. Υπάρχουν πάντα οι ελίτ σε Αθήνα και η Λευκοσία, οι οποίες μόλις η Τουρκία για λίγο καιρό ξαποσταίνει και δεν απειλεί, δεν παραβιάζει κυριαρχικά δικαιώματα, σπέβδουν με περισσό ενθουσιασμό να φτιάξουν σενάρια ομαλοποίησης. Αυτός ο ενθουσιασμός που έχει ημερομηνία λήξης δεν μπορεί να επισκιάζει τους όποιους κοινούς χειρισμούς Αθήνας και Λευκοσίας. Άλλωστε δεν μπορεί η συνεργασία Ελλάδας και Κύπρου να έχει κενά και να γίνονται κινήσεις που την υποβαθμίζουν. Η Λευκοσία στο συγκεκριμένο θέμα με την εκλογή του Γενικού Γραμματέα του IMO ενημερώθηκε εκ των υστέρων, αφού είχε γίνει συμφωνία Αθήνας-Άγκυρας. Θα μπορούσε να κάνει διαφορετικό χειρισμό? Ασφαλώς και θα μπορούσε. Υπήρχαν διάφορες εναλλακτικές επιλογές. Αποφάσισε προφανώς βάζοντας κριτήρια που δεν αφορούν ειδικά τις συγκεκριμένες εκλογές στον IMO. Την ίδια ώρα στην Αθήνα καταφεύγουν στις διπλωματικές πηγές για να εξηγήσουν, επειδή εμείς στην Κύπρο δεν καταλαβαίνουμε από υψηλή πολιτική, ότι θα ψηφίσουν την κυπριακή υποψηφιότητα στην κατηγορία Γ του Συμβουλίου του IMO και την τουρκική για τη θέση του Γενικού Γραμματέα. Για την ταμπακέρα τίποτα. Καλά, πραγματικά δεν ντρέπονται λίγο. Δεν ντρέπονται λίγο. Πούλησαν την Αθήνα, δεν την πούλησε ο ελληνικός λαός, την πούλησαν αυτοί που κυβερνούσαν και δεν έγινε μόνο από τους Χουντέους. Την πούλησαν διαχρονικά την Κύπρο και συνεχίζουν να την πουλάνε τώρα στους Τούρκους. Δεν ντρέπονται λίγο εκεί στο Υπουργείο Εξωτερικών και στην κυβέρνηση του Μαξίμου? Δεν ντρέπονται λίγο? Ντροπή σας! Πουλήσατε για άλλη μια φορά την Κύπρο. Σκεφτείτε λοιπόν να είσαι ένας κάτοικος της Κύπρου, να είναι το χωριό σου απέναντι κατεχόμενο, να βλέπεις κάθε μέρα τον πενταδάκτυλο με εκείνη τη σημαία τη βρωμερή απέναντι, της κατοχής εννοώ, και να βλέπεις την Ελλάδα που σε έφερε σε αυτή την κατάσταση να ξαναπουλάει το 2023. Ντροπή σας!